Πάμε. Εγώ έχω βάλει το κράνος, αλλά θα μιλήσω παρόλα αυτά. Πάμε Λευκάδα, Πορτοκατσίκι. Η Λευκάδα είναι από τα λίγα ελληνικά νησιά στα οποία μπορείς να πας με αυτοκίνητο χωρίς πλοίο, μέσω πλωτής γέφυρας. Είναι πιο ευτυχισμένη μέρα της ζωής μου! Η παραλία Πορτοκατσίκι θεωρείται μία από τις πιο γνωστές παραλίες της Ελλάδας και της Ευρώπης και σίγουρα αξίζει κάποια στιγμή στη ζωή σας να την επισκεφτείτε, να δείτε από κοντά τα καταγάλανα τυρκουάζ νερά της. Φτάσαμε. Μια δήλωση κάνε. Δήλωση. Είμαι πολύ χαρούμενη. Κάτι δουλειά κατεβάλλω. Ουρά! Είμαι έτοιμη για την πρώτη μου φωτιά. Νομίζω ότι θα είναι παγωμένα. Φοβάμαι να μπω, αλλά θα το δέψω ότι και καλά δεν φοβάμαι. Παρά το γεγονός ότι περίμενα ότι τα νερά θα είναι πάρα πολύ κρύα, εν τέλει μπήκα και δεν κρύωσα τόσο πολύ. Go! Σίγουρα έχει παγώσει, απλά δεν το δείχνει. Άνετος, ανέμελος. Καλό. Πόσο κρύο από το 1 μέχρι το 10? Πόσο κρύο είναι το νερό? Καλό είναι, εντάξει. Το μαλλί μου ήταν άχυρο κυριολεκτικά και πήρα από το σούπερ αυτό και λέω σήμερα δεν το παίρνω και στο backpack μαζί και πραγματικά μου το έχει... Ωραία, μου το έχει κάνει το μαλλί τέλειο. Ωραία. Δάκι, πεθαίνω. Εδώ βλέπετε εμένα να έχει πάρει φωτιά το πυρούνι μετά από όλη αυτή την ταλαιπωρία που τραβήξαμε. Το φαγητό ήταν πάρα πολύ νόστιμο, το τζατζίκι είναι τέλειο. Wow. Τέλος. Καλά καίει τώρα. Καίει. Μοιάζει, είναι καυτερό, πικάντικο και μοιάζει με σουτζού. Πηγαίνουν μύγες. Ναι, ναι, ναι. Το παϊδάκι θα τυχαίρει. Ωραίο. Γιάμι. Πρώτη μπουκά. Πολύ καλό. Είναι το καλύτερο που έχεις φάει. Όχι. Αλλά είναι πολύ καλό. Πολύ καλό. Οκ. Γιάμι. Φτάσαμε. Λευκάδα κέντρο. Και... Δεν θα μιλήσω, ωραία. Εμένα. Το περνάω τέλεια και η μέρα δεν έχει τελειώσει ακόμα. Ναι. Η νύχτα για την ακρίβεια, γιατί έχει νυχτώσει. Πάμε στο μοναστήρι της Παναγίας Φανερωμένης. Η Παναγία Φανερωμένη είναι η προστάτηδα της Λευκάδας και το σημαντικότερο προσκύνημα του νησιού. Σύμφωνα με την παράδοση, η εικόνα της αποκαλύφθηκε με θαυματουργό τρόπο, γεγονός που έδωσε και το όνομα Φανερωμένη.
Τρόπος βίντεο. Και αν σας άρεσε το βίντεο μας, κάντε ένα subscribe. Και like, εννοείται. Εννοείται. Και like και σχόλιο άμα θέλετε κάντε. Και έχουμε ήδη έτοιμο βίντεο από άλλο προορισμό που είναι πάρα πολύ καλό. Και θα ανέβει την επόμενη εβδομάδα. Και να πάτε όλοι εκεί, γιατί είναι εκπληκτικά. Αλλά θα τα πούμε πιο πολλά στα επόμενα πλάνα. Φιλιά πολλά!